Γεια σας, είμαι ένας hip hopper 13 χρονών, πορωμένος τους τελευταίους 2 μήνες. Να πούμε ακούω hip hop και ειδικά House of Pain, Cypress Hill και Wu-Tang, ειδικά Wu-Tang που μπορώ και βρίσκω μπλουζάκια και καπελάκια και φαρδιά παντελόνια και μπορώ να ντύνομαι ανάλογα. Βέβαια μου έχουν πει κάτι άτομα για κάτι παλιά πράγματα που εγώ δεν τα γνωρίζω, κάτι Sugar Hill Gang, Grandmaster Flats, Αφρικά Παπάτα και WA και τέτοια πράγματα. Και εμένα δεν μου λένε τίποτα όλα αυτά. Πιστεύω ότι όλοι οι παλιοί είναι φλόροι, γιατί δεν ξέρανε. Παίζανε κάτι funk, κάτι Clinton και κάτι τέτοιους προέδρους της Αμερικής που εμένα δεν μου λένε τίποτα. Γι' αυτό λοιπόν και επειδή είμαι πορωμένος hip hopper να πούμε, πιστεύω ότι το hip hop θα πρέπει να τα ακούν λίγα άτομα. Δηλαδή, εγώ δεν ανέχομαι να έρχεται ο πιτσιρικάς και να μου λέει εμένα παραδείγματος χάρη να πούμε ότι εγώ ακούω hip hop και έτσι. Γιατί το hip hop είναι για λίγους ανθρώπους, για μένα και για το φίλο μου, την παρέα μου. Όλοι για το φιλαράκι εδώ δίπλα μου. Γιο λοιπόν, γι' αυτό επειδή το hip hop θέλω να σας πω ότι βασικά είναι μόνο Cypress Hill και τα λοιπά που είπα προηγουμένως. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέχετε τι παίζετε και τι λέτε. Και αυτά τα πράγματα θέλω να ξέρετε ότι είναι μοναδικά στην Ελλάδα, πουθενά άλλου δεν συμβαίνουν σε άλλες χώρες του κόσμου. Και επειδή εμείς είμαστε τα ατομάκια που γουστάρουμε την κατάσταση, καλύτερα να μην μάθουμε ποτέ τίποτα για να ξέρουμε 3 συγκροτηματάκια μόνο να πούμε και να το παίζουμε έξυπνοι, γιατί έτσι είναι το hip hop να πούμε. Γι' αυτό. Εντάξει, μάγκες, σωστά. Πάμε. Γι' αυτό λοιπόν θα παίξουμε εδώ πέρα με τα φιλαράκια λίγο heavy metal. Πάμε. 1, 2, 3.